Ο Μίλτος είναι ο πατέρας του παιδιού της Άννας. Τι? Αυγή... Χαριτά του είναι η μάνα μου, Το ξέρω, Πέτρο μου. Γι' αυτό τσακίστηκα να έρθω. Δηλαδή, η μάνα του είναι η μάνα μου. Είναι ο αδερφός σου, Πέτρο μου. Ο αδελφός μου. Όχι ρε Σίλια, δεν μπορεί. Αυτός βγαίνει με την κόρη μου, αυτός... Για να μου κάψει το σπίτι μου, ρε. Τώρα τέλειωσαν όλα. Γιατί ρε κολόπεδο? Γιατί τα κουβαλάς αυτά τα γράμματα μαζί σου? Πού είναι η μάνα μου ρε? Γιατί ήρθες? Γιατί θέλεις να μου κάψεις το σπίτι? Λέγε ρε! Γιατί έβγαινες με την κόρη μου? Λέγε ρε, θα σε σκοτώσω! Μου σκοτώσεις δεν θα μάθεις ποτέ. Ποιος είναι ο εφιάλτης μου? Εγώ? Εσύ. Δεν πας καλά μου φαίνεται, Περίμενε. Αυτό που θα ακούσεις έχει πολύ ενδιαφέρον. Πού είναι η μάνα μου, Αυτοκτόνησε. Πάρε λίγο χρόνο για να συνέλθεις. Λοιπόν, θα γίνει πάρα πολύ ωραίο το γαμήλιο πάρτι των παιδιών εδώ στη Λίμνη με τα νούφαρα. Και έχω σκεφτεί και πώς θα γίνει, που θα μπουν τα τραπέζια και το γαμήλιο τραπέζι με το κέντρο. Και έχω κάνει και το στήσιμο των πιάτων. Τι λες? Δεν λες? Δεν πειράζει, θα πάρω εγώ στην Αθήνα τη φίλη μου την Νάντια που κάνει καταπληκτικά γαμήλια τραπέζι. Να μου πει τη γνώμη της. Νάντια, λες να φέρω και η ταινία από την Αθήνα? Τι θα γίνει τώρα? Θα συνεργαστούμε ή θα τα κάνω όλα μόνη μου? Δεν χρειάζεται να φέρεις catering. Θα μαγειρέψω εγώ. Θα κρατήσεις αυτό το στυλ και στο γάμο? Αν είναι να σου παραγγείλω μαύρο φουστάνι και πλερέζα? Έχω στεναχωρεθεί. Με παράτησε ο Βάγκος. Δεν σε παράτησε ο Βάγκος. Σταμάτα να λες κάτι που δεν ισχύει. Εσύ τον παράτησες. Και γι' αυτό σου στείλε αυτό το γράμμα από αντρικό εγωισμό και να βγει από πάνω. Λοιπόν, σταμάτα την κλάψα. Πήγαινε μέσα να μου φτιάξει το μενού γιατί θα εκνευριστώ. Από τώρα θα αρχίσω να μαγειρεύω. Ο γάμος αργεί. Δεν θα αρχίσει να μαγειρεύεις από τώρα. Θα μου φτιάξει μια έκθεση για το τι ακριβώς περιλαμβάνει. Πρίμο, σεκόντο, κοντόρνο, ντόλτσε. Θέλω να τα δω όλα. Γιατί? Για να τα εγκρίνω. Έφυγες, έλα. Άντε. Πότε αυτοκτόνησε η μάνα μου? Ήταν Παρασκευή. 10 μέρες πριν τα Χριστούγεννα. Εγώ πήγαινα πρώτη δημοτικού. Έφερνα τον έλεγχο από το σχολείο. Εκείνη είχε κλειδωθεί στην κουζίνα και είχε αφήσει τον γκάζι ανοιχτό. Χτυπούσα την πόρτα να της δείξω τον έλεγχο. Να της δείξω τα άλφα. Άκου τι ήθελα.
Η γυναίκα είχε φτάσει στο ωμέγα και εγώ ήθελα να της δείξω τα αλφα. Με πήραν σηκωτό ενώ ούρλιαζα. Ξέρεις αυτές τις αηδίες που φωνάζουν τα παιδιά. Θέλω τη μαμά μου και τα λοιπά. Δεν την ξαναείδα. Ευτυχώς το σόι του πατέρα μου ήταν φουλ στις θείες και με ανέλαβαν ένα λάξ, αλλιώς θα είχα κλειστεί στο ίδρυμα. Ο πατέρας σου... Ο πατέρας μου είχε από νωρίς καταλάβει την τρέλα της μάνας μου και την είχε κάνει. Σας παράτησε. Του ξεπάστρεψε ένα τρακτέρ. Όταν το σκάσαν για την Αυστραλία ήταν έγκυος σε μένα. Σου στέλνε γράμματα για να σε φέρει κοντά της. Τα στείλαν στη Μαρούλα, στη Σκάλα, για να μην τα βρει ο πατέρας σου. Στη Μαρούλα. Τα γράμματα δεν φτάσαν ποτέ γιατί ποτέ δεν τα έστειλε ο πατέρας μου. Φοβόταν τον πατέρα σου. Ο πατέρας σου είχε φήμη αγριάνθρωπου. Ο δικός μου είχε φήμη χέστη. Και αφού η μάνα σου δεν λάβανε απάντηση από σένα, κλεινόταν σπίτι. Δεν έτρωγε, δεν φρόντιζε τον εαυτό της, ούτε και εμένα. Νόμιζα ότι θα της περάσει. Ύστερα εκείνος σκοτώθηκε. Πλήρωσε γιατί έφταιγε. Πλήρωσα κι εγώ όμως, χωρίς να φταίω. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνεις? Κάνω ένα προγραμματισμό για το γαμήλιο πάρτι των παιδιών. Θες γάλα? Ας το βάλω μόνη μου. Γιατί ανέλαβες εσύ το γαμήλιο πάρτι της Άννας? Ο πατέρας σου τον έλαβε. Ο σκουμπάρος, αλλά είπα να τον βοηθήσω λιγάκι. Τώρα φαντάζεσαι τον πατέρα σου να διαλέγει σερβίτσια, τραπεζομάντιλα. Μάλιστα, κατάλαβα. Δεύτερη πράξη δράματος. Τι? Τίποτα, λέω. Έχουμε κανένα καλό DJ εδώ τριγύρω? Ή θα πρέπει να κουβαλήσω τώρα από Αθήνα? Δεν είναι σωστό. Να φέρω δικό μου DJ? Μου φέρετε πολύ άσχημα και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Δεν του έχω κάνει τίποτα και με αντιμετωπίζει σαν εχθρό του. Εγώ για τον DJ σου μιλάω. Και εγώ σου μιλάω για τον Ορέστη. Τον συνάντησα στον δρόμο και μόνο που δεν με έσπρωξε για να φύγω από μπροστά του. Δεν σου πάνε να σταματήσει να το σκέφτεσαι? Και επειδή μου το είπες, δηλαδή τι μπορώ? Δεν μπορώ να σταματήσω να τον σκέφτομαι. Λοιπόν, κοίτα αυγούλα. Επειδή οικογενειακώς έχετε μία ροπή προς το δράμα και έχω αρχίσει να εκνευρίζομαι. Αν έχεις κάποιο DJ, πάρ' τον τηλέφωνο, πες του να φτιάξει μία playlist και να μου τη φέρει να τη δω. Γιατί? Για να δω αν μου κάνει. Έχεις ένα τέταρτο καιρό. Μετά θα σε εξετάσω σε όλα τα κείμενα των λατινικών. Σήκω, αυγή μου, έχεις δουλειές να κάνεις αυτό να σκέφτεσαι ανοησίες. Έλα, αυγή, σήκω. Δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ ότι κάπου στον κόσμο υπάρχει ο αδελφός μου και ότι νιώθει δυστυχισμένος εξαιτίας μου. Πάμε να με παραδώσεις. Ξέρω ότι ο αστυνόμος με θεωρεί ύποπτο για τον εμπρισμό. Με είδε στο δάσος. Γυρνάει σαν τον παλαβό και φωτογραφίζει την αδερφή σου.
Το παιδί μου τι ήθελες? Τραβαρώτα την. Εκείνη ήθελε. Πληγώθηκε επειδή την απέρριψα. Δεν λέει να πάω με ένα παιδί. Καμιά φορά είμαι ευαισθητούλης. Δεν είναι μόνο παιδί. Είναι η οικογένειά σου. Δεν έχω οικογένεια. Κάσε το μελόδραμα γιατί θα με πιάσουν τα γέλια. Πάρε τον αστυνόμο να τελειώνουμε. Δεν πρόκειται να αντισταθώ ούτε να το σκάσω. Έτσι κι αλλιώς δεν έχω τίποτα να χάσω. Εννοείς ότι τα έχεις χάσει όλα? Ό,τι θέλω εννοώ. Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι θα μπορούσα να παραδώσω τον αδελφό μου στην αστυνομία? Άσε τις καλοσύνες και κάνε αυτό που πρέπει. Κοίτα, αν δεν έχεις που να μείνεις και ψάχνεις ένα κελί για να κρυφτείς, μπορείς να μείνεις εδώ. Το περιβάλλον είναι ωραίο και θα έχεις και όλη σου την ελευθερία. Εγώ πρέπει να πηγαίνω τώρα. Αυτά θα τα πάρω μαζί μου. Να πάω κάπου αλλού να ζήσω το δράμα μου. Αυτό που εσύ λες ότι είναι για γέλια. Πέτρο, Πέτρο, πού πας? Εγώ γράφω τα φαγητά για το τραπέζι. Τι έπαθες? Πέτρο μου? Πέτρο? Ωραία. Πάνω στην ώρα ήρθα. Σίγουρα έρχεται σήμερα, κύριε αστυνόμε. Έτσι είπε ο Μίλτος. Αφού με παρακάλεσε να κατέβω στο λιμάνι με ακολουθία. Και αυτός γιατί δεν είναι εδώ? Προετοιμάζει το γάμο του, Στράτο. Και πώς θα αναγνωρίσουμε τον γιατρό? Θα έρθει με μια μηχανή μεγάλου κυβισμού. Μην ανησυχείς, θα μας βρει αυτός. Τον έχει ειδοποιήσει ο Μίλτος. Μια τέτοια? Ωρε μεγάλε, τι είναι αυτό? Κλείστε το στόμα σου, Στράτο. Δεν περιμένουμε αυτήν. Πάντως εγώ μια τέτοια περίμενα όλη μου τη ζωή. Ναι, το ξέρω, αλλά τώρα περιμένουμε τον γιατρό. Γιατρό ακούμε και γιατρό δεν βλέπουμε. Γεια σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Χρύσα Λιβάνη. Χρύσα Λιβάνη, λέω. Ναι. Τι μπορώ να κάνω για σας? Να μου δώσετε το χέρι σας. Όπως ταιριάζει όταν οι άνθρωποι γνωρίζονται. Ναι, βεβαίως. Ηλίας Φωκάς. Σε ρώτα μάλα. Μου είπαν ότι θα με οδηγήσετε στο σπίτι μου. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Ακούσατε τι σας είπα? Τι? Μου είπαν ότι θα με οδηγήσετε σπίτι μου. Ναι, μη φωνάζετε. Δεν είμαι κουφός. Α, εντάξει. Πάμε. Τι? Κοιτάξτε, κυρία Λιβάνη, εγώ είμαι αστυνομικός, δεν είμαι οδηγός τουριστών. Μα δεν είμαι τουρίστρια, κύριε Φωκά. Είμαι καινούρια γιατρός. Και αυτά είναι για μένα προφανώς. Ευχαριστώ, είναι τέλεια. Όχι, όχι, δεν μπορεί να έχει συμβεί αυτό. Κι όμως μπορεί. Μα είναι τρομερό. Και συμβαίνει.